Πρώτα θα κάνω εγώ τη δικιά μου να μην μπορούν να φύγουνε. Ή τουλάχιστον ένας. Ή όλη την άλλη. Το record έχει αρχίσει, τώρα καταγράφει όλο το παιχνίδι, όλα όσα λέμε στο Skype, να το ξέρετε. Δεν πειράζει να σας βάλω και σε κανένα YouTube, έχω YouTube channel γιατί. Δεν με ενοχλεί, διάσημη θα γίνω οπότε. Σε κάνω και διάσημη και μιλήστε. Σαν αυτή την πατσαβούρα την έλεγα. Κάσε λίγο να μιλήσει το παιδί. By the way, Skype lagged me. I'm going to close the call because Skype lags me. Okay. See you in game, bro. Θέλετε να πάμε curse? Oh no. When I see first if it lags or no. Μπορεί να του κολλάει και το PC ρε με το curse. Όχι, με το curse είναι HG. Είναι απλά μπορεί να του κολλήσει όταν πάνε να τα ανοίξεις. Βαλκύρια Λεώνα λέει. Okay, Viking. See you in game, bro. I will carry you. Even if you lag, I can carry you. I mean, when the game starts and I feel it's laggy, I'm gonna close the call, but... Okay, bro. Εσύ το ζητήμες καταγράφεις. Αυτό φύγει το παιδί. Δεν πειράζει. Θα καταγράψουμε τα plays του in-game, να δούμε. Να μας καταγράψεις να μας έχεις. αυτός ο Λάξι. Απλά καμιά φορά κολλάει ή μια φορά δεν είχα internet για 3 μέρες και είχα κάτι records με έναν άλλο Diamond και γελούσα με τις μαλακίες που επειδή δεν είχα τι άλλο να κάνω, ξέρω, είχα δει ό,τι σειρά υπήρχε μες στο PC. Έκατσα και έβλεπα τα recordings. Τι να είναι. Που δεν μισέτα ρε, κάτσει 5 μέρες χωρίς internet. Οκ, απλά μα... Μισά λεφτά που θα βγάλεις. Και έχει πολλά ζητάς. Καλά, άμα έχει 4 views θα είμαστε τυχεροί. Θα είμαστε εμείς οι 4 ρε που το έχουμε δει. Εμείς δεν είμαστε, ξέρεις, στο call. Και το δικό μου το view δεν το μετράει. Όχι, το δικό δεν το μετράει. Όχι από το channel, σαν σκέτο τέτοιο. Χωρίς εκτός από το channel. Νομίζω ότι δεν μετριούνται, τώρα δεν ξέρω. Ριπρό τρίτο. Εγώ... Η Riot τι σχέση έχει με το η Riot είναι παντού. Τι, θα έχω Midge, να πεθάνω σαν εσάς πλέον. Να πεθάνω σήμερα. Πόσο κλικ πρέπει να γίνει. Μπλα. Νίκο, κόψε τη φλιαριά. Νίκο μπυριμπύρι, σταμάτα τα πλάπα εκεί πέρα. Μπυριμπύρι, κόψω μπυριμπύρι. Ρε, το πληκτρολόγιο είναι φίλος μας. Δεν πρέπει να το χτυπάμε. Versus Z θα είμαι, μισό να δω links. Μισούμε το πληκτρολόγιο. Έχω σπάσει 4 μέχρι τώρα. Να τα εκατοστήσεις ρε εσύ. Όχι. Ποιος θα μου το πληρώνει? Πάμε να κάνουμε το άλλο ρε. Ρε τόσο έχεις βάλει στο για το πληκτρολόγιο κολλάς. Μισό τώρα να δούμε. Το πληκτρολόγιο για πόσο θα το έχω ακόμα? Η Needle θα είναι mid. Τα skin θα τα έχω για πάντα. Είναι και αυτό ένα θέμα, ναι. Βασικό, τέλειον, έχουμε big game. Και μίλα! Ο Τίτο είναι αφουκού. Τίτο, come back, we need you. We need your shrooms. We need your poison. I'm coming. Offensive Τίτο, on duty. Το μπυριμπύρι του άλλο είναι αφουκού. Από εκεί αρχίζεις, μη σε έδωσε κανένα ρε, θα φας μπούφλα. Βασικά αυτή είναι η καλύτερη πλευρά για το jungle, γιατί ξεκινάει blue, παίρνει red. Παίρνει και πάει το. Ναι, βασικά εγώ ξέρεις τι κάνω, ξεκινάω blue. Εδώ από την άλλη μεριά πας red, πας blue και εδώ πας top. Το ίδιο πράγμα είναι. Βασικά το καλύτερο ξέρεις ποιο είναι όταν είσαι από αυτή την πλευρά. Παίρνεις blue, λύκους, αυτά, πας B και γυρνάς εδώ πέρα και πας μετά 4 level στο lane. Τι μοντά είναι hell. Πούτσο μπανάνας λέει, να δεν το έγραψε πάλι. Να. Θα έχω μη την πλατίνα ρε φίλε, ευκολάκι. Shadow Nub. Ναι, εσύ πούτσο μπανάνας. Alien Wonderland. Τα έχω. Καλά. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω skin στον βάρος. Όμοι, τελείως. Σβάλμα. Άμα μάθω παρουγκάνα θα πάρω το κόκκινο ρε. Πάρε την ύφη ρε, είναι πιο ωραίο. Όχι, δεν μ' αρέσει η ύφη. Μ' αρέσει η άλλη. Θέλω να πάρω. Φάει το και με θυμουρεί. Πόσο κάνει το Arctic? 975. Εμένα το elf μου του έχουν τύχει 2 μοργάνα. Δεν ξέρω, μ' αρέσει πιο πολύ το άλλο όμως εμένα, που είναι σαν τη Σύντρα. Όχι, μην μέρος στο Arctic. Πετάει πάγους. Ναι, είναι. Και τα σάκα από την W γίνονται χειροβίδες. Είναι level 2. Είναι as level 2. Ναι, βασικά ναι. I
speak ελληνικός. Ω, το και στο ελληνικό. Όταν μου ήρθε θα το πω, περίμενε, έχω να το σχεδιάσει στο μυαλό μου. Άμα θέλεις τους ζωγραφίσεις κιόλας, ρε παιδί μου, μη σε δυσκολεύουμε. Δεν έχω παρκαδόρους. Γιατί παίζω με 295 ping, ας πούμε. Γιατί με 295 ping μόνο εγώ παίζω. Ο Μίτσι. What the fuck. Ρε, θα φάω babysit. Έχει 19 armor. Θα φάω babysit mid, να το δείτε. Η άλλη έχει 19 armor. Γιατί έχει 19. Είναι από τις καλές. Ρε, Βάσια, περίμενε γιατί κατεβάζω, ρε. Οκ. Με ανησυχιάσου. Όταν ανεβάσεις, πες το μας, να έρθουμε. Εγώ farming κάνω οπότε. Δεν μπορώ να τα φυλάω. Όπο, τι σκάτε με το chat όμως λέω. Μπούρου, χειρότερα και από γκόμενες. 232 ping γάμο την πουτάνα. Χειρότερα και από τι? Γκόμενες. Τα λέει μια γκόμενα, ξέρω αυτό. Δεν είμαι γκόμενα. Τώρα εντάξει. Λεπτομέρειες. Άννη, please. Τι το first blood, nice. Τι πάει να κάνει stun. Σοβαρά τώρα. Αφού έχει ένα σφίγα. Δεν σε έπιασε το stun έτσι. Όχι. Γι' αυτό δεν με χτυπούσε. Γιατί δεν χτυπούσε. Division, Viking. Platinum 3. Stupid ass. He's no. Όχι, γιατί τα τρώσει μωρή. Εγώ γιατί λέω τι μου λέει. Βασικά γιατί λέω τι γράφει. Έτσι την πυρμπύρα. Τι είμαι. Αχ, κόψε με αυτές τις πύρες όμως. Δεν σ' αρέσει ρε. Όχι, δεν μ' αρέσει η πύρες. Είναι γαμάτο. Α, με επιτίθεται. Θα έκανε και φλάση άλλη. Ναι, αλλά θα με πάρουν έτσι πως πάνε. Δεν έχει skill. Όχι. Όχι, δεν σώθηκα. Ριπρότ. Το patch. Σώθηκα. GG. GG, well GG. played. Και τσάμπε. Όχι, φίλα του. Yeah, don't wait a lot from Xin. He will take all your farm, he will take all your kills, he will take even your tower. Yeah, I see. Και πώς θα πάρει το turret του ρε. Είσαι και εσύ μία. Θα το κάνει τέτοιο, πώς λέγεται στο Dota. Ποιος θα μου στρίψει ένα τσιγάρο τώρα. Δεν παίζει το τότε, οπότε τσάμπα. Εγώ δεν ξέρω, οπότε μη She ζητήσω. don't love. Don't own me. I speak England very best. Ναι ρε, το έχεις, από αυτό κάνεις, ναι. Έλα εδώ μωρή πουτάνα. Έλα, πάρτα ρε. Όχι. Κοίτα πόσο φάρμ έχεις. Μα κοίτα πόσο φάρμ χάνεις. Δεν με νοιάζει, θέλω την πουτάνα. Έλα εδώ. Όχι, ναι, τη σκότωσα. GG. I'm in Wonderland. Επιστρέφω, Βασιά. Εν τω μεταξύ για κάποιο λόγο κάθε Σήκω, φορά φύγε από όταν εδώ. υπάρχει και μια κοπέλα στην κλίση πηγαίνω μποτ μαζί της. Είναι που θέλετε να κάνετε. Να σου πω κάτι, από τις κοπέλες που έχει βάλει ο Νίκος, Δεν ξέρω που θες να γυρνάς. Αυτό ακριβώς. και αυτό είναι καλύτερη. Ωραίος. Ωραίος. Θεός. Και σκέψου ότι με πέτυχε σε κάστο. Τι να πεις. Και με το όνομα Πεταλουδίτσα κιόλας. Ναι, το πάλι. Όχι ρε φίλε, πάλι γιατί μου πριν Η Πεταλουδίτσα είναι πολύ... Μη σπαμάρεις γλάξους. Αλλά δεν έχει damage, Γιάννη. Γεια σου Γιάννη, τι κάνεις. Τι να μη σπαμάρω ρε. Προδούσε εδώ πέρα. Μια χαρά. Μπήκε κι ο άλλος που μιλάει το πηγάδι ρε. Α, του βγήκε κολονίνα εδώ. Έρχομαι. Όχι! Έκανε W! Έκανε W! Πάει το αποτελέσμα πικ, μη μου λες το παγιέ. Έγινες πολύ greedy ρε εκεί. Δεν πειράζει, εντάξει, αυτή την πήρες στη μία. Ήτανε worth it, εσύ, 2 versus 2. 2 versus 1. Σας πει η μαλακία ότι τέτοιο. Δεν τη σκότωσε το Q και μου μπρρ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 ρ Άμα είναι αυτό εντάξει, αυτό. Εντάξει, είναι κομπλέ. Χάνω τα λόγια μου, δεν ξέρω γιατί. Τα λόγια στα λογικά σου όλα τα έχεις χάσει. Είναι ο έρωτας. Ανησέτα, με έχει χτυπήσει. Πάρτο. Μιλάει και έκαιτος από άλλο game ρε παιδί μου. Αυτή δεν έχουμε στο Ο κόλ. άλλος κάνει μπάντζ εκεί πέρα, δεν ξέρω και τι κάνει.
Είναι από άλλο game τελείως ρε εσύ και τον έχουμε στο call ξέρω εγώ. Ένα μωρέ. Έχω πάει 50 LP. Τώρα άλλα 3 game έχουν. Εγώ που έχω πάει 27 solo queue. Εγώ έχω 80 κάτι. Όχι, κάτσε, δεν θυμάμαι. Μετά ήμουν 2-3 μήνες. Δεν γίνεται αυτή η κατάσταση. Καλά, ρώτα για μένα που ήμουν γκολ 5-4 μήνες. Αλλά Έχω φύγει από το Silver 1. Στο 10 game το μήνα και αυτά τα 10 game θα πηγαίνω πάνω κάτω. Βάσει ένα μπαίνω από το Genstack που είναι gold να ανεβείς, να σε βοηθήσω. Δεν θέλω να μου κάνουν τέτοιο. Δεν είναι boost, είναι duo. Βασικά δεν πρόκειται να φύγεις ρε, χωρίς duo, ήμουνα silver 5, με πέταξε bronze 2, ανέβηκα μόνο μου την bronze, δεν ανεβαίνεις πολύ χωρίς duo. Okay, I can. Αλλά το στέλνω σίγουρα. Σίγουρα δεν πρόκειται να Τι φύγεις. είναι αυτό τώρα, μόρτα Εσύ, εκεί. είμαι Silver 1 με 80 κάτι πόντους. Άμα δεν ανεβώ και το gold το χαμηλιόλικο ζόλο θα μου σπάσει τα νεύρα. Στο gold 5 ρε που συνανεύω. Μετά που μπουστάρετε με, δεν έχω θέμα. Ρε να σε πάγω gold 5 με το άλλο που έχω πριν gold 5. Ρε εσύ δεν είναι... Αυτό το πίνω. Diamond θα σε πάω άνετα. Βασικά Diamond δεν ξέρω, για Platinum θα μπορέσω να προσπαθήσω. Θα μπαίνω από το κάνει του αδελφού μου, άμα δεν μπορεί αυτό να μπαίνει ξέρω για run. Και μπαίνουμε μαζί να σε μπουστάρω με θέλεις, δεν έχω πρόβλημα. Zen is in the call. Yep, he is. Okay, then I need some help. Fire, έζησε, He έζησε. will never Μπήρε, από πέρα είναι! Ρε μη κοιμάσαι ρε τρελέ μου, μη κοιμάσαι, μου τα κάνεις Θέλει αυτά. βοήθεια το τόπερ, Νίκο. Εδώ πέρα ήταν το kill δίπλα του ρε, του έλεγε πάρε με και του είπε όχι. My Πού πας, εκεί πέρα είναι ρε! my Εκεί πέρα είναι ρε! Best friend. Μη την υποτιμάς. Έχει το Περνάω. πέντε τέταρτο. Ότι είναι και τέταρτο. Εντάξει, άντε. Παρά 20 το λιγότερο όμως, παιδιά. Τι παρά 20 εσύ. Θα το λήξω εγώ νωρίτερα, πάνε FF. Ναι ρε. Skype και κάνω record και τα πάντα ρε. Φύγει. Ελστό. Όχι. Skype. Δεν ξέρω γιατί. Ναι ρε. Πήγε και χτύπησε το Πεντάδα περιστέρι. normal. Λέγιος τελείως. Πέτυχε το περιστέρι. Old Σκότωσα κι school. εγώ ένα περιστέρι στέλιο. Smartcast Του παίζεις. ολοφόνα. Ναι. Ρε old school, Και old εγώ δεν μπορώ να school, παίξω OP. Smartcast. δυστυχώς. Ρε, μάτι Παναγία, κι εγώ όταν το πρωτοείδα, δηλαδή Ούτε εγώ παίζω. δεν ήξερα τι γινότανε. Αλλά Δεν παίζεις Smartcast, Γιάννη. Όχι, ποτέ. Αφού είναι Δεν νομποντάνο μπορώ ρε αυτό. μαλάκα να παίξω Smart. Ελπίζω να το είδατε αυτό και να μην το είδα μόνο εγώ. Καλά μας έχει κάνει bait ρε. fuck. Θα μου έρθει το πάλι. Πούς, Κάμισε τα. σάσε με. What the fuck. Άσε με. Όχι, γάμο του. Τη θεία στη χορεύτρια. Κάρω τι βρεις τέτοια της στη χορεύτρια. Γιατί είναι θεία και είναι και χορεύτρια. Άμα είναι και θεία και Ρε χορεύτρια. μαλάκα, ένα γαμοχίτ. Έχει δύο potion. Ρε, sorry ρε Σεβάσια, αλλά ήταν πολύ τέτοιο. Δεν πειράζει. Δεν μπορείς να σκοτώσεις. και Μου να- ρίξε. Μου ρίξε λέμε. Ανοιχτό stun, ξέρω εγώ, ανοιχτό W για το πάντα. Ναι, φάγαμε πολύ εσύ στο κεφάλι. Ο πρώτος Darius έχει 300 game αυτό το σεζόν με Darius. Εσύ πώς έχεις? 95. Εσύ Γιάννη, γιατί δεν το μπορείς το Τσαμ. Smartcast. Γιατί άμα στοχίσω καλά με Darius, άμα στοχίσω τον κραβάστο. Οπότε Το ξέρω. το έχεις αστοχήσει αλήθεια και μετά πεθαίνεις. Άμα το στοχίσω Smartcast δεν... Και χωρίς Κάτσε, μάρκες. το παίζεις Smartcast αλλά με show range indicator ή το παίζεις όπως εγώ με κανονικά να μου δείξει που θα πάει και μετά Όχι, το με πατάω. κλικ, δεν βάζω πουθενά Smartcast, τίποτα. Ούτε ignite και τέτοια, τα άλλα μόνο το flash. Α, flash. Το flash είναι ούτως ή άλλως, ναι. Δεν γίνεται, άμα παίξουμε Smartcast στον Darius, φαντάζομαι μόνο να στοχίσω το άρα. Δεν Με γίνεται. κανένα παίκτη δεν παίζει Smartcast, ρε. Κανένα. Ούτε Έχω LeBlanc. βάλει το ήμονο. Ούτε LeBlanc το Q. Πρώτη φορά τα ακούω, πραγματικά. Και εγώ μόνο στον Blitzcrank. Την πρώτη του. Δεν με βόλεπες ποτέ, έπαιξα 2 εβδομάδες, τίποτα. Έλα ρε! Πάλι! Γαμώ, Then come for help please. γαμώ την πουτάνα. Όχι. Πάλι, μαλάκα. Ρε βλάκα. Κάθομαι και φαρμάρω και εσύ μπαίνεις σε fights. Ξένος είναι ο άλλος. Ναι ρε. Ναι. Δηλαδή, Για σένα Νικολή που τόλμησε να σκοτώσει Μια αυτό το φορά, γίδι. ακούς τον Νικολή. Γιατί δεν σ' αρέσει το Νικολή, είναι το πιο ωραίο όνομα. Μικρός Νικόλας επικεφαλής.
Ο μικρός Νικόλας, από τον νόμο Ηλίας. Γαμώ. Τι μου έρχεσαι μωρή. Απλά Η αυτό. Unranked, η Άσχη, η Silver 5 μας νικάει ρε. Ρε, δεν μας νίκαν αυτές, ο Τζάρβα να μας νικάει. Ο G4 για να δούμε γιατί είναι, να γελάσουμε. Γκολ 4. Γκολ 4. Έτσι ξύγεται. Το πάει να πεθά. Wow. Ρε βάζουμε και εσύ. Ρε! Πέτυχε το περιστέρι! Πραγματικά το περιστέρι! Από τα περιστέρια μου χάμα. Έχω σε... Α, δεν έχω σε... Δεν σε προλαβαίνω ρε φίλε. Περιστέρια σας μέσα, έλα πίσω σου. Ακούει αυτό ρε μαλάκα. Το λαχείο ρε φίλε, τι θέλεις. Έχω βάλει μικρό Νικόλα. Μπράβο, ωραίο μπυριμπύρικες. Τρέχα cover mid, τρέχα cover mid. Τι cover mid μωρέ, σας έχει κάνει 30 ganks να πούμε. Έλα μια φορά και στον bot. Cover mid και με τα bot, αλλά στα αρχίδια του. Έχουμε jungle στο bot. Ρε, αυτός στα αρχίδια του ρε, ο Νίκος. Ο Νίκος, ναι, Νίκος. Δεν το έχει κάνει. Εσύ ξεχνιέσαι, μας έχει κάνει 3 ο άλλος. Ο άλλος δεν ξυνιέται. Σε υποτίμησε. Είναι κάτι jungle. Αφήνεις το μωρό σου να κάθεται και να πεθαίνει. Όπου ο αντίπαλος αυτό λέγεται DRNPL. Πώς λέγεται. Ρε, φύγε. Εγώ δεν σε χρειάζομαι, γιατί έρχεσαι σε μένα. Κάνει εμετώνετος. Το ότι... Το ότι η Γιάς έχει περισσότερο damage από μένα. Νίκο, Yes. ακούς, εχθές την έκανα report η Χαρουλίκα. Όχι! Μπήκα κι εγώ μπήκα. Πλάκα. Γιατί καθόταν AFK και της λέω τουλάχιστον κάτσε AFK. Όταν δεν καθόταν, κάτσε της λέω AFK για να πιάσει τόπο, της λέω το report. Λοιπόν, Πιάσ' την. Νίκο, εντάξει, μας έκανες bait εσύ ρε φίλε. Αυτά τα πουλιά ρε που στην τα έχουμε γαμίσει όμως. Σιγά μη σέρει τα περιστέρια, τα έχετε κάνει άκουλα αυτά. Όχι, η άλλη πέτυχε εσένα, δεν πέτυχε περιστέρια, η enemy. Ναι, εμείς τα πετυχαίνουμε τα λάκια. Τα περιστέρια τότε σου φταίρεσαν. Μοργάνα, τι Μοργάνα λέω κι εγώ. Τι Λεώνα. Τη Λεώνα τη σκοτώνουμε. Την άλλη την πουτάνα πού στο μπούτσο. Πέτα μια Q. Αλλά πέτυχε αυτήν το περιστέρι. Πέτυχε και το περιστέρι και αυτήν, ωραία. Πέτυχε και τα δύο. Τη σκότωσες. Πήρε 4. Ρε Νικόλη, Τι δε, γιατί μου έχεις βιάσει τη γραμμή ρε φίλε. Άλλη μια φορά. Πολύ. Α, το ένα το πήρα τώρα που δεν πήρες εσείς. Και το άλλο το πήρα όταν πήγα ένα versus 2. Ρε μαλάκα Νικόλη, τι θα τον κάνω, πώς θα τον πω. δεν πήρα assist, αφού την έκανες, την είχα κάνει όλη. Τι μαλακίες είναι αυτές μωρέ. Μετά από Νίκο. μισή ώρα πιάνει assist. Νίκο, μου κάνεις λίγο το lane ρε φίλε. Με τα συγχωρήσεις, αλλά αυτό μου το έκανε. Άμα δεν farmer θα είχε περισσότερα γκολ από μένα Όλη αυτή. την ώρα τσατάρετε, δεν κάνουμε τίποτα. Βαράνε το μικρόφωνο, δεν τσατάρουνε. Άμα τσατάρεις και εσύ έτσι γάμισε. Τσάταρ. Εγώ παίρνω ένα blue, δεν ξέρω ποιανό είναι. Τι έγινε Τζέρι? Ξέρω εγώ. Μικρομαλακιούλες φτιάχνουν, δεν φτιάχνουν κάτι το τρελό. Πάρω τον Dom. Ω, έπρεπε να βγάλω ρώμα, ακόμα να το βγάλω. Και παίζω αν. Τον blue βαριέται να με χτυπήσει, δεν θέλει. Μ' αγαπάει. Ρε, έχει αρχές το παιδί να κάνει, δεν βαράει κοπέλια, τι θα κάνουμε. Ρε, έκανε αυτό το πράγμα. Καθόταν εδώ πέρα και κοιτούσε τον τοίχο. Έλα. Το έχει πάθει, είναι bug ρε. Γιατί το έχω πάθει και εγώ όταν έπαιζα jungle και δεν με βάραγε ο Λύκος μπροστά, αλλά έπαιρνα damage, πάτησα S και το είδα ότι έπαιρνα τελικά. Κάμισε τα. Ρε, το υποτίμησες. Εσές. Τώρα για ποιον άλλο εσείς, για το Z ή για την άλλη? Γιατί άλλη λείπει εδώ και ώρα. Α, είστε κι άλλοι. Wow! Αρέ, χαμο... Αφήστε με! Ρε μαλάκα, χαμο... Ρε, σε υποτίμησαν. Κάμισε Νικολή, τα, βάζει για γαμίτη και ο Δίας εκεί. θες να σπάσουμε λίγο? Πάντα πάτησα! Μαλάκα είναι όλοι εδώ και κοιμάστε όρθιοι. Όλοι. Ναι, να έρθουμε κι εμείς ρε. Να έρθουμε κι εμείς τώρα. Κοιμάστε όρθιοι. Να έρθουμε κι εμείς τώρα. Πουσάρετε αυτό και αυτό, πάρτε τα. Take them away. I don't want to see them. Κοίτα τον τι κάνει, Είναι από τους καλούς. Ρε, τον υποτιμήσατε γιατί. Η άλλη μου έχει 50 armor και με κόβει. Εγώ... Armor έχει, όχι attack damage. Ναι, αλλά εγώ γιατί τις κόβω. Γιατί σε περιπήρει. Έχει τη Λεώνα να κουβαλάει ρε. Χτίζω για τον Μπούτσο ρε φίλε, δεν έχω συνηθίσει να είναι. Δεν βαράμε τη Λεώνα,
Αυτή βαράτε άμα θέλετε. Εγώ Άμα τη Λεώνα θέλετε. θέλω να σκοτώσω, όχι αυτήν. Ναι, αλλά αυτή θα σε κόψει. Αυτή θα σου κατεβάσει το live σαν να είναι καραμέλα. Ναι, Πάρα ρε μαλάκα. δεν μπορώ να τη χτυπήσω μάλλον. Ρε, έχει φάει. Δίστο. Ρε, δεν ήθελε να χτυπήσει. Κολούσε. Κολούσε. Τα ζεις. Δεν ήθελε να χτυπήσει. Πήγαινε στη Λεώνα. Ρε, το υποτίμηση. Ούτε τραντ να είχε ρε, τραντ να είχε, έτσι δεν γίνονταν. Εσύ μην μιλάς καθυστερημένη, δεν τη σκέφτομαι, μην παίζεις jungle αν δεν το σκέφτεσαι. Όταν είδε το δρόμο άλλο εγώ το. Όχι, έκανε. Ναι, ήταν level 2 στο 0, 2 και 10. Ναι, ναι, άλλοι θα μου έρθουνε. Άλλοι θα μου έρθουνε. Τώρα δεν σε αρέσει πουτανάκια, όταν έρχονται στο πότο, εσύ θα σου πω. Καλά να πάθετε στον bot, αξίζετε. Α, τι, ήρθε το bot στο mid. Είστε μπυριμπύρια. Ποιο bot μωρέ. Δεν ξέρω τα βασικά και κράζουν. Τα περι... Ναι, εσείς, Βάσια, όταν θα τους δεις και τους τρεις να σκοτώνουν, τότε πήγαινε πίσω ρε εσύ. Συγγνώμη, αλλά μας φάγανε 2, αλλά ήταν 4. Βασικά 3 Βιέννα ήταν ή 4 Βιέννα. Αλλά... Εδώ, Νίκο. Σήμερα, today, ωραίο. Μπράβο, sorry ρε Βάσια, αλλά δεν τους είχαμε και τους δύο. Δηλαδή κάποιος τα πέθαινε. Άρχι. Νίκο έχει δράκο, Go on, Tito, lovely Tito. Εγώ ακόμα θέλω αν by the way. Ο Tito έφυγε από το call. Δεν έχει δράκο. Tito, you can make it. You can break it. Τι το κάνεις αυτό εκεί μέσα. Τι το έχω βάλει εγώ αυτό. Timo or Tito? Μαλάκα, έφαγα καλά ρε. Χόρτασα. Απ' το σκιά της. Εσές. Βασικά κάπου εδώ πέρα θα είναι, οπότε φεύγω εγώ. Βασικά εκεί πέρα που το βάλεις και εσύ φίλτα την Κατερίνα. Πού να το βάλω, μαλάκα. Εκεί μέσα. Ναι, δεν θα το βλέπω εκεί μέσα. Θα τρεπόταν. Έτσι το βάζουν το guard. Γιατί όσοι περνάνε απ' έξω πετάνε ένα guard εκεί πέρα και λένε κομπλέ το guard τώρα. Ναι, το θέμα είναι ότι θέλω να βλέπω και το river, όχι μόνο το δράκο, για να δω ποιος μας έρχεται, ας πούμε. Βάζεις εκεί πέρα ένα ping, βάζω εγώ ένα ping εκεί πέρα και είμαστε covered. Με κουζουλένες τώρα. Θέλω να ξεράσω, βλέπω τον αντιπαλό μου και ξερανάω. Όχι! Το μπούλο. Έκανε flash! Μαλάκα τι έγινε, έχω αρχίσει να φιλάρω. Νίκο, τον μπούλο. Νίκο το μπούλο. Το μπούλο πλέον. Το πουλώ όλοι. Ακούγεται και το λαχείο από το ποτάμι ρε. Από το ποτάμι, από το πηγάδι. Νίκο, καλά, πάτα έσαι αυτά. Το Όχι πασόκ από εκεί ακούγεται. ρε μαλάκα, όχι από εκεί. Στους Ελιά. 4 πας. Ελιά το λένε ρε μαλάκα, είπα σοφ. Καλά, θυμήθηκαν κι αυτοί, είσαι τυχερός. Άλλαξε ο Μανολιός και έφαγε τα ρούχα τελειώς, το ξέρεις. Έκανε δικό σου τουαλέτα. Respect Tito, χτίζει ωραία, είναι από τους λόγους τους. Tito, Πού πηγαίνει, πού πάει, φεύγει, έφυγε. Tito, you are one of the few Titos who plays nicely. Versus Zed I saw Tito's building, No, this is a good build versus Zed is the best. Όχι, Iceborne? Yes, Iceborne, I really mean it when I was maining Tito. I was building Yeah. it first item, or first? Not first, second. Versus 80. This is versus AD item. That's good. αφήστε με. Safe. Γαμώ την πανακότηση Κοίτα, γαμώ. κοίτα, Έλα, κοίτα. πάλι πέθανε. Με γαμάνε. Τι γίνεται. Έλα, εγώ λέω να κάνουμε φεύγ. Συμφωνώ με το εφέ. Εγώ λέω να τους σπάσουμε το κεφάλι! Ωραία. Να τους σπάσουμε το κεφάλι. Go now. Let's FF γάμο το σπίτι του. Εγώ πάντως είπα yes. Surrender, please, I have to go. Sure, Ο sure. Νίκος το έχει αφήσει. In the ground. Νίκο, έλα, γιατί γράφω, μαλάκα. Παρεγράφει. Αλλιώς θα κάτσω ευκαιρία, άμα θέλει να παίξει, θα πω Klein Mine. 4v5 ρε. Περίμενε, Νίκο, εσύ δεν το έχεις πατήσει. Ποιος Κάτσε. άλλος. Μου έχουν κάνει baby set από Αγάπη εκεί μου, πέρα. και εσύ δεν το έχεις πατήσει, τα ξεπάσεις. Όχι. Κι άλλο defeat, κι άλλο defeat, κι άλλο defeat, κι άλλο. Εγώ χορεύω ταγκό. Defeat.